Γεια σας, τι μου κάνετε? Το ξέρω τον τελευταίο καιρό σας έχω αφήσει πάρα πολύ, δεν ανεβάζω τα βίντεο κάθε Σάββατο, αλλά υπάρχει ένας λόγος, όχι κακός, καλός, που δεν προλαβαίνω να κάνω κάποια βίντεο και είμαι και συνέχεια στα ταξίδια και τρέχω και για κάποια άλλα πράγματα και γι' αυτό. Θέλω να με συγχωρέσετε, αλλά πιστεύω τώρα που θα τελειώσουν όλες τις γιορτές και όλα αυτά που θα γυρίσουμε και Αθήνα, γιατί είμαστε Ηράκλειο Κρήτης, θα μπούμε στη ροή μας στην κανονική μέχρι τώρα. Λοιπόν, το βίντεο αυτό το κάνω έστω και αργά, να σας πω καλή χρονιά σε όλους, να σας ευχηθώ αυτή η χρονιά να είναι γεμάτη υγεία καταρχήν, τύχη, ευτυχία, να σας έρχονται μόνο χαρές. Εγώ φέτος είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, είναι οι ωραιότερες γιορτές, άσχετο ότι μου τύχανε διάφορα, πέρασα και κορονοϊό, εντάξει, δεν είναι τίποτα, όλα μέσα στο πρόγραμμα. Είμαστε καλά πάντως, είμαστε ωραία, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη, αυτά, τις καλύτερες ευχές μου και για εσάς, εύχομαι να περνάτε τέλεια, αν σας έλειψα θα επανέλθω. Δεν θέλω να με ξεχάσετε, είμαι εδώ, θα ξαναέχουμε βιντεάκια διάφορα με συνταγές, με ταξίδια, με απ' όλα. Απλά αυτό το διάστημα λίγο χάθηκα. Δεν σταμάτησα, απλά χάθηκα. Επανέρχομαι λοιπόν. Καλή χρονιά σε όλους, το 2024 να είναι όλες οι επιθυμίες σας ευχές μου. Γεια σας!